Το μυστικό όνομα του παγκόσμιου προγράμματος αεροψεκασμών είναι Operation Indigo Skyfold και ένας πιλότος μόλις έσπασε τη σιωπή του, ρισκάροντας τα πάντα. Αποκάλυψε ότι στους πιλότους λένε πως όλο αυτό γίνεται για την εθνική ασφάλεια. Η επίσημη δικαιολογία είναι ότι χτίζουν μια ατμοσφαιρική ασπίδα για να προστατεύσουν τη χώρα από εχθρικά όπλα. Αλλά η αλήθεια που περιγράφει είναι πολύ πιο σκοτεινή. Λέει ότι ψεκάζουν ένα τοξικό κοκτέιλ από άλατα βαρίου, οξύδιο του αλουμινίου και στρόντιο, χωρίς οι ίδιοι να γνωρίζουν την πλήρη σύσταση. Η εντολή από τους ανωτέρους είναι μία. Σκάστε και κάντε τη δουλειά σας. Για να εξασφαλίσουν τη σιωπή τους, τους μεταθέτουν συνεχώς. Κάθε 18 μήνες, ώστε να μην προλαβαίνουν να κάνουν φίλους και να ανοίξουν το στόμα τους. Περιγράφει τους περισσότερους συναδέλφους του σαν μηχανές, τους αποκαλεί Tanker Terminators, σκληραγωγημένους ανθρώπους που δεν νοιάζονται για τις συνέπειες στον πλανήτη. Η επιχείρηση είναι τεράστια. Σχεδόν το 1 τρίτο των πτήσεων γίνεται από μικρά αχαρτογράφητα νησιά, όπου χτίζονται συνεχώς νέες βάσεις. Σε αυτά τα νησιά υπάρχουν τεράστιες εγκαταστάσεις HARP, ακόμα και κάτω από τον ωκεανό, κατασκευασμένες από αυτόνομα ρομπότ. Και το πιο τρομακτικό, τα αεροπλάνα είναι εξοπλισμένα με έναν μηχανισμό αυτοκαταστροφής, που ενεργοποιείται από απόσταση. Αν ένας πιλότος αποφασίσει να μιλήσει ή να παραδώσει το αεροσκάφος, έχουν 15 δευτερόλεπτα μέχρι την ανατείναξη. Ο πιλότος τελειώνει λέγοντας ότι ντρέπεται που μας έκλεψε τους γαλάζιους ουρανούς και προειδοποιεί. Έρχεται η φάση 2 της επιχείρησης με ένα νέο, ακόμα πιο τοξικό και εντελώς αόρατο μείγμα. Λεπτομέρειες στην περιγραφή. Κοινοποιήστε αυτό το βίντεο